των Ιφικών Τιάρα. Πρωτοπορία και αμεσότητα, το μας της κάθε εποχής και η υπεροχή στη μοναδική μέρα της ζωής μας είναι το χαρακτηριστικό του οίκου. Η δική του συμβολή έγκυται στο να μεταδώσουν στα 25 παρακαλώ χρόνια που δραστηριοποιούνται στο χώρο. Δίνουν λοιπόν εμπειρία, φαντασία, υψηλή αισθητική και βέβαια συνδυάζουν τη σημερινή εποχή ώστε να μας ενημερώνουν για τις νέες τάσεις. Μαζί βέβαια με την ιδιαίτερη δική μας ματιά για να βάλουν την τελική σφραγίδα για έναν ονειρεμένο γάμο με την υπογραφή του οίκου Τιάρα. Ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα, οίκος Νηφικών Τιάρα. Take me higher. Dear Madonna, when I'm thinking about that summer, I get in a good mood to see you were there, sun and stars. All that boosted me up, made me high. Yeah, need some time off from that emotion, babe. Need off. I'm wondering where you are right now. Only fantasy let me stay alive through this cold and rainy days. Season change, might change, maybe you change, but I can still smell the whisper of summer breeze. It's all inside, it's all safe, deep in my heart. Yeah, baby, you blow my flame. Make it sweeter. Oh yeah. Make it deeper. Take me higher. You blow my flame. I want super satisfaction. I get so high when I'm around you, babe. Yeah, it seems that I found my angel. Since I met you, girl, my life is like a river, giving me feelings I don't want to feel. I'm trying to understand this, trying to control myself. No way, 'cause always something's there to remind me. That's love. Make it deeper. Οίκος Νηφικών Τιάρα, 25 χρόνια στο χώρο του Νηφικού και υπέροχα παιδικά από το Πινόκιο, Ομονίας 71 στην Καβάλα. Madonna, you blow my flame. Οίκος Νηφικών Τιάρα στη Δράμα, ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα και θέλω να φωνάξω η Αναστασία Ιουμενέλαος θα έρθει να απευθύνει ένα χαιρετισμό σε όλους εμάς που είμαστε εδώ και παρακολουθήσαμε αυτά τα υπέροχα νηφικά που πάντοτε στο συνδυασμό με τις ανάγκες μιας νύφης και τη δικιά τους πινελιά συντελούν σε αυτό το υπέροχο αποτέλεσμα που μόλις είδαμε. Η Αναστασία θα έρθει. Ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα. Αναστασία μου, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Έκλεισε και η φωνή μου. Ήταν ένα πολύ μικρό δείγμα της συλλογής μας. Για περισσότερα σας περιμένουμε στον οίκο μας. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ.